Αυτοκράτης. Είναι το τίμιο στα πρώτα. 1885. Καταπληκτικές είναι οι γραβούρες. Καταπληκτικές είναι οι γραβούρες εδώ. Και έχει και ναι. Έχει και ολοσέλιδες. Κάτσε να δούμε μια ολοσέλιδα. Αυτό κάτω του Ηράκλειος. Εδώ είναι οι Βυζαντινές αρχόντισσες, πώς ντυνόντουσαν, πώς φεμισόντουσαν, τα κοσμήματά τους κτλ. Ξέρεις τα καλά. Τα ξέρεις τα καλά. Ας το ανοίξει. Αυτό είναι το πρώτο παιδιά ελληνικό μουσείο. Βγήκε στη Νέα Υόρκη και του Μολύνου. Είναι του Κυριακού